Γεια σας, είμαι ο Λεσοτέμπεδο. Σήμερα κάνουμε Minecraft για πρώτη μας φορά με τον Vagus Dub. Ο Vagus Dub δεν παίζει. Γεια σας. Παίζει στο... Πλάιστουσιαν. Ναι. Θα παίξουμε στο Lifeboat Skywars. Και βέβαια θα πεθάνουμε με τη μία. Δεν παίζει survival games. Απ' έξω κάποτε. Απ' έξω. Βασικά πάμε survival games. Έτσι πως μας λέει και ο Βάγκος. Τελικά ο Vagus στο κανάλι θα το κρατήσει. Θα το κρατήσει. Μόνο που θέλω να αλλάξω λόγο τώρα και δεν μας αφήνει. Σε αφήνει φίλε μου. Δεν με αφήνει. Εσύ δεν το ξέρεις. Μετά θα σπίτι μου να το αλλάξεις. Άμα, αφού δεν σε αφήνουνε. Αφήστε για λίγο. Survival game. Και πού θες να το αφήνουνε. Αφού τα έχετε μαζέψει και δεν αφήνετε να μπει κανείς. Για ένα δευτερόλεπτο. Απλά πατάς πάνω στο lock και το αλλάζεις. Άμα δεν σε αφήνει, δεν σε αφήνει. Μετά θα έρθεις να μου μήπως ξέρεις. Εγώ τα έχω ξεχάσει. Στα Skywars έλεγε Stay Alive. Συγγνώμη για ένα μήνυμα. Ο Άλεξ λέει δεν ξέρει. Πες του να ρωτήσει τη μαμά του. Μετά Βάγκο, δεν μπορώ να το απαντήσω. Ξεκινάμε! Φεύγουμε. Τι λες! Φεύγουμε. Run. Τουρουρουρουρουρου. Δεν βλέπουμε κανένα chest. Βρήκα ένα. Μην πέσουμε κάτω. Λίγο θέλαμε. Πιζήσαμε. Για λίγο. Κάνε βίντεο και είναι σπαστικό στο βίντεο. Τίποτα. Βάγκο, το ξέρω. Το κάνει σπαστικό. Πάμε να πάρουμε το chest. Ψά. Ναι, το πήραμε. Τα έχουμε. Και 2 λάπης. Λαζούλη. Θα τους καίω. Βλέπω ένα chest πάνω σε ένα δέντρο. Δεν ξέρω τι είναι αυτό, αλλά πρέπει να είναι δέντρο. Και... κι άλλο είναι chest. Ναι, ένα gold σπαθί. Πάμε να πολεμήσουμε. Άμα βρούμε κάποιον. Κάτι μου λέει ότι θα έχει εδώ μέσα κάτι. Όχι.
μάχης του παρκούρ. Δεν βλέπω κανέναν. Να πέσω κάτω. Να πέσω κάτω. Πώς θα πάμε εκεί πάνω. Σήμερα παίζει ο Παναθηναϊκός. Ναι. Τώρα πρέπει να βρούμε chest. Γιατί έχουμε μόνο ένα σπαθί. Θα κάνουμε και βίντεο σε GTA κάποτε. Online. Για πάντα έχει GTA online. Για 3 μήνες μόνο. Τρα. Σπάμε ένα μπλοκ. Δεν γίνεται. Ένα μπλοκ θέλω να σπάσω τουλάχιστον. Α, έχει ένα chest εδώ. Βλέπω ένα, ναι. Με full gold πανοπλία. Και με iron σπαθί. Πέθανε. Όχι. Πέθανα. Τι σπαθί είχες. Εγώ gold και αυτός iron. Ναι. Πάμε για άλλο ένα survival games. Manchester United. Bayern. Παίζει ο Fagstap. Θα κάνεις πολλά βίντεο τώρα, Ναι. Κάνε αρκετούτσικα γιατί έχεις καιρό να κάνεις. Για τους οφείλεις. Τους οφείλεις πολλά βίντεο. Σιγά το πω. Stay alive. Το είδατε. Είμαστε σε αυτό. Ωραία φίλε Το μου, chest. Κάρα. Αλήθεια. Για βάλε. Play. Με φορτώσει. Φίλε. Και με τον Όγερ τέρμα. Δεν το έφαγα. Δεν το έφαγα.
κολόφαρδια. Αυτό πρέπει να είναι φαν μου. Ο Pro 012, επειδή κάνει ό,τι κάνω εγώ. Όχι, δεν κάνει τώρα. Σιγά υπάρχουν κάποιοι τέτοιοι περίεργοι στο Minecraft. Υπάρχει ένας που ήθελε να κάνουμε team και κάναμε, το σκότωσε μετά. Επίτηδες, του πήρα τα πράγματα. Τι είχε, Diamond τι είχε. Όχι, τίποτα δεν είσαι, Marvel Games ήταν. Τρία χάρη με κυταριά. Έλα ρε, 3 άλλες. Ούρε φίλε! Δεν σφάσει. Για. Έχεις δείξει. Ου, Δε. φίλε. Ναι, φίλε μου, κεφαλιά ήτανε. Μισέντρα να δεις. Ω, φίλε. Τι ήταν αυτό, ρε. Ο Στάρκεται, μα δεν είναι ο Νόιερ. Α, ο Στάρκε. Να μου το δείξεις πριν. Πάμε. Συγγνώμη. Ο Αλέξανδρος, Ναι. Κάτι μου στείλα. Δεν ξέρω. Σταμάτα το βίντεο και τέτοιο και δες το. Δεν χρειάζεται. Τώρα τραβά. Ναι. Γιατί αυτό το μπλοκ είναι από πάνω μου. Ναι, είχα ένα μπλοκ τώρα. Μπλα! Όρισο. Πάμε να τυχωθούμε αυτόν. Θα κάνω κι εγώ Minecraft βίντεο. Επειδή εγώ του το κατέβασα. Εγώ δεν ήξερα ρε. Δεν πειράζει. Με ρίξε, πέθα. Λίγο. Μπορείς άμα έχεις blocks και σε ρίχνουν να είσαι σε μια γωνία και να βάλεις γρήγορα blocks. Ρε φίλε, με σπένες, πέθανα. Συγγνώμη, θα σταματήσουμε για λίγο το βίντεο να δούμε κάτι μηνύματα που μας έστειλαν.